Το μεγαλύτερο μερίδιο όσον αφορά την επιτυχία στο κυνήγι του φασιανού το έχει ο σκύλος. Ο φασιανός είναι ένα πουλί που έχει τάσεις να τρέχει πολύ και να κρύβεται μέσα στα πυκνά και μόνο όταν ο σκύλος τον εντοπίσει ξεπετάγεται και δίνει στόχο για βολή. Σήμερα λοιπόν θα κυνηγήσουμε φασιανό στα Ταλαντονίσι, μια ελεγχόμενη κυνηγητική περιοχή αγαπημένη λόγω της πυκνής βλάστησης από πολλούς κυνηγούς που θέλουν να γευτούν το κυνήγι του υπέροχου αυτού πουλιού. Εγώ στο ανοιχτό, άμα εγώ στο... Ναι. Ramón. Bravo. Κάτσε εκεί εσύ. Να πάω από εκείνη την πλευρά, να σου έρθει απάνω σου. Πήγαινε. Πού να σηκωθεί η καμινάδα. Για κάνε γιατί θα του φύγει τόση ώρα. Μπράβο το σκυλί. Μπρά, δικό μου. Μπράβο. Έλα, ρε Μονίκο.
Οι φασιανοί έχουν τη συνήθεια να ποδαρώνουν αρκετά πολύ. Έτσι λοιπόν, οι καλές μύτες συχνά μένουν πίσω από το πουλί που γρήγορα απομακρύνεται για να χωθεί όσο πιο βαθιά μπορεί στην πυκνή βλάστηση. Έχει χάσει τη μυρωδιά το σκυλί. Είναι πολύ πυκνά εδώ ρε, για να το Μπράβο ρε Ραμόν, είσαι. Δεν είναι δυνατόν να έτρεξε τόσο πολύ. Μπέρδικα και έτσι μου την πήγε. Κάνε μ' ανέβα στο βουνό. Τι πως είναι μια μπεκάθα κεραία τώρα. Δεν έχει μέσα σε καμία φάση. Όχι, κάτι του μυρίζει. Και εμείς χαζεύουμε. Να το τον κάρπο σου τώρα εδώ. Αργέ από το. Έλα, Ραμόν. Από αρ. Δω, δω. Έλα, γορί. Forte, forte, bravo. Cala. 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 Cala.
Μπράβο το σκυλί. Ενώ ο αρσενικός φασιανός έχει υπέροχα λαμπερά χρώματα, το θηλυκό έχει το καφέ μπες χρώμα και σηκώνεται πολύ πιο δύσκολο από τον αρσενικό φασιανό. Μπράβο το σκύλο. Μπράβο. Έλα ρε Μονικό. Έλα αγάπη μου. Έλα. Εδώ. Έλα. Θανάση. Μπράβο αγάπη. Μπράβο. Πού? Το βλέπεις? Το βλέπει. Έχουμε συντροφιά. Thank you.
Φασιανός κέρδισε αρκετά μέτρα τρέχοντας μπροστά και τελικά φεύγει χαμηλά χωρίς να γίνει ορατός από τη θέση του κυνηγού. Όταν τα πουλιά πιέζονται συνεχώς από τους κύλους, σταματούν τελικά στο σύνορο της θάλασσας και απελπισμένα πλέον σηκώνονται για να ξεφύγουν. Κάμποσα πουλάκια στο σάκο και με ευχαριστημένο τον Αλέκο που έδωσε την ευκαιρία πλούσιου θυράματος στο σκύλο του, παίρνουμε τελικά το δρόμο της επιστροφής.